Γεια σου. Άλλο ένα Gameathlon. Έχεις εδώ πέρα influencer κανονικά πλέον. Σε πετυχαίνουμε από την πρώτη φορά που έχουμε έρθει. Σε κάθε Gameathlon σου παίρνουμε συνέντευξη. Ναι, είμαι χαρούμενος που είσαι πια για αυτό το πράγμα το Gameathlon. Γιατί τώρα πήρα σε μια μεταγραφή σε μια καλή ομάδα που θυμάμαι, όπως το Team Parade, όπως πούμε. Έτσι, να τη δείξουμε εδώ. Η Parade και στη μάλλον κάθε μέρα που ο Αλεξάνδρ και ο μάνατζερ μου από την ομάδα, που η ομάδα που είναι συμμετοχικού για την τρίτη θέση για αγώνα, δεν πειράζει το χρόνο να τα πάρει μέσα στο χώριο, την τρίτη θέση, τα πάρει τρίτη θέση. Και ξεκίνησα τα live από το 19, από το Twitch, μετά ξεκίνησα από το 19 στο Twitch, YouTube, τρόπο και άλλες αυτοβόλες. Τρόπο δεν είσαι πια. Τρόπος και δεν όχι. Έχει πεθάνει λίγο, Και έχω ένα λογαριασμό στο TikTok, Κώστας Αρμονίδης. Ναι, Δύο follows. Δεν το παράγω, έκανα που το πλήσανε. Αυτό. είναι λίγο. Στο Kik είσαι. Τώρα έχει γίνει λίγο της μόδας στο Kik, έχει πάει πολλοί κόσμος. Σαμονίδη. Ωραία, ωραία. Να κάνετε όλοι follow, όλοι. Έτσι. Για πες, με το Μιχάλη έχεις ακόμα επαφές. Ωραία, παιδιά, πάω κατευθείαν. Δεν με βάλω μια μπάρα. Αυτή ήταν η βοηθός μου. Απλώς με άφω τη μια μπάρα την πάντζο. Λοιπόν, να είσαι καλά, φίλε μου. Θα τα πούμε και αύριο και μεθαύριο εδώ στο Gameathlon. Στο 4-25.